πρώτο Open Yoga Day Κύπρου πήγαινε εξαιρετικά. Περιμέναμε πολύ πιο λίγη προσέλευση, αλλά τελικά εμφανίστηκε πολύ περισσότερος κόσμος. Είμαστε περήφανοι για το ότι δημιουργήθηκε, για το ότι αγκαλιάστηκε από όλους τους εκπαιδευτές, αλλά κυρίως από απλόν κόσμο. Ευχόμαστε να γίνει θεσμός. Αυτός είναι ο σκοπός μας, να γίνει θεσμός, ούτως ώστε να μετακινείται το event σε κάθε πόλη ξεχωριστά μια φορά τον χρόνο, για να μπορέσουμε να δώσουμε το μήνυμα της ενότητας, της καλοσύνης και της αγάπης. Τι ακριβώς δείξατε στον κόσμο? Για σήμερα είχαμε 3 ξεχωριστά μαθήματα με 3 ξεχωριστούς εκπαιδευτές, έναν από τη Λεμεσό, έναν από τη Λάρνακα και έναν από τη Λευκοσία. Το πρώτο πρόγραμμα ήταν Βινιάσα Χάθα, το δεύτερο ήταν Αστάγκα και το τελευταίο ήταν Restorative Yoga, τόσο ώστε καλύψαμε ένα ευρύτερο φάσμα από είδη γιόγας. Αρχίσαμε και κλείσαμε το πρόγραμμα με μικρό διαλογισμό αφιερωμένο στην καλοσύνη και την αγάπη, όπου ήταν και η αφιερώση της φετινής χρονιάς του πρώτου Open Yoga Day Cyprus. Οι δάσκαλοι ποιοι ήταν? Οι δάσκαλοι ήταν ο Πάρης Χρυσάνθου, η Νατάσα Νύρου και η Άντρια Κυριάκου, μαζί με μένα τη Μαριλένα Σαμασά. Είσαστε σε κάποιες συγκεκριμένα σχολές? Είμαστε σε συγκεκριμένες σχολές, ο καθένας σε ξεχωριστούς χώρους, αλλά βέβαια το event δεν γίνεται ως διαφήμιση των εκπαιδευτών ή κάποιων συγκεκριμένων σχολών, οπότε δεν αναφέρονται τα ονόματα. Εντάξει, ευχαριστούμε. Κι εγώ.